Ονομάζομαι Ελένη και είμαι 25 χρονών. Φοιτώ στο τελευταίο έτος του Πανεπιστημίου στην Τρίπολη. Όποιος νομίζει ότι το φοιτητικό είναι εύκολο, μάλλον δεν έχει σηκωθεί ποτέ πρωί για δουλειά και το βράδυ να τρέχει για μάθημα. Ξυπνάω με την κούραση του χθες ακόμα να βαραίνει, πηγαίνω στη δουλειά, μετά στο μάθημα, και προσπαθώ να κρατήσω ζωντανή την ελπίδα μου για το μέλλον. Κάθε τέλος μήνα είναι μια μάχη με τον τραπεζικό μου λογαριασμό. Νομίζω ότι το πορτοφόλι μου έχει τρύπα στο πάτο. Εκείνη η μέρα ήταν μια από αυτές τις στενές στιγμές. Τα λεφτά μου είχαν τελειώσει και ήθελα απεγνωσμένα να πάω στο χωριό μου στην Αρκαδία, να δω τους γονείς μου. Τα λεωφορεία ήταν πανάκριβα, σαν να πούλαγαν χρυσάφι αντί για εισιτήρια. Είπα μέσα μου, κάπως θα τα καταφέρω. Πήρα την τσάντα μου και κατευθύνθηκα προς το δρόμο που οδηγεί στην Εθνική Οδό. Στάθηκα στην άκρη και σήκωσα το χέρι, ελπίζοντας κάποιο αυτοκίνητο να σταματήσει. Πέρασαν πολλά, αλλά κανένα δεν έκανε τον κόπο να μειώσει ταχύτητα. Ώσπου, λίγο πιο μακριά, είδα ένα παλιό φορτηγό να πλησιάζει αργά. Ο οδηγός κατέβασε το παράθυρο και ρώτησε με χαμόγελο, «Πού πας, κοπέλα μου?» «Προς την Αρκαδία», του απάντησα ελπίδας γεμάτη. «Και εγώ προς τα εκεί πηγαίνω». «Αν θες, σε πάω», μου είπε, και εκείνη τη στιγμή ένιωσα σαν να έπεσε ένα βάρος από πάνω μου. Ο άντρας ήταν μεγαλύτερος, γύρω στα 50, με γερασμένα, αλλά δυνατά χέρια και ένα πρόσωπο που έδειχνε σκληρό αλλά ευγενικό. Του χάρισα ένα ευχαριστώ και μπήκα στο φορτηγό. Καθώς κάθισα, το μείγμα της μυρωδιάς από τον ντίζελ και τον ζεστό αέρα με τύλιξε. Ο αέρας που έμπαινε από το παράθυρο χάιδευε απαλά το πρόσωπό μου. Ήμουν ήρεμη, σχεδόν ευτυχισμένη που θα πήγαινα δωρεάν στο χωριό. Στην αρχή, ο δρόμος ήταν ήσυχος. Μόλις στη μέση της διαδρομής, με σύστησε ως Μανώλη. Η συζήτηση άρχισε να κυλάει πιο ζεστά, και σύντομα κατάλαβα πως ήταν καλή ψυχή. «Έχω μια ανιψιά στην ηλικία σου», μου είπε, διάβαζε, αλλά τα παράτησε. Σκέφτηκα μέσα μου, άρα είναι καλός άνθρωπος. Καθώς η απόσταση μεγάλωνε, η συζήτησή μας βάθαινε και ο ήλιος άρχισε να καίει λιγότερο, αφήνοντας τη ζεστασιά να απλωθεί μέσα μας. Ο Μανώλης άνοιγε τα παράθυρα για να βγει ο καπνός από το τσιγάρο του, και εγώ έβγαλα ένα μπουκάλι νερό από την τσάντα μου, πίνοντας λίγο. Όταν έπεσε το σκοτάδι, οι σκιές των βουνών δίπλα στο δρόμο φάνταζαν μυστηριώδεις και μεγαλοπρεπείς. «Θες να κάνουμε ένα διάλειμμα για μια σούπα?» ρώτησε ο Μανώλης. «Ναι, φυσικά», απάντησα, και μπήκαμε σε ένα μικρό παραδοσιακό ταβερνάκι δίπλα στον δρόμο. Δεν πολύ κοίταξα γύρω, ήθελα μόνο λίγη ξεκούραση. Ο Μανώλης παρήγγειλε ένα μεγάλο πιάτο σούπα και μου είπε με ένα τρυφερό ύφος, «Φαέ, κοπέλα μου. Δεν μπορείς να ταξιδεύεις νηστική». Το φαγητό ήταν ζεστό, γεμάτο γεύσεις και αναμνήσεις από παλιές στιγμές στο χωριό. Ήταν κάτι ανάμεσα σε σούπα, με κοτόπουλο και λαχανικά, που με έκανε να νιώθω σαν να με φροντίζει κάποιος. Όταν βγήκαμε ξανά στο δρόμο, ο ουρανός ήταν πλέον κατακόκκινος και το σκοτάδι είχε απλωθεί παντού. Το φορτηγό φώτιζε μόνο με τα φώτα του και από το ραδιόφωνο ακουγόταν μια παλιά λαϊκή μελωδία, που μου έφερε μια γλυκόπικρη νοσταλγία. Ο Μανώλης μου είπε, «Άντε, ξάπλωσε λίγο πίσω. Έχουμε δρόμο μπροστά μας μέχρι το πρωί». Ήμουν κουρασμένη και διστακτική, αλλά οι βλεφαρίδες μου βαριάσαν, οπότε ξάπλωσα στο μικρό κρεβάτι στο πίσω μέρος του φορτηγού. Ο ήχος του κινητήρα συγχωνεύτηκε με τον ρυθμό της καρδιάς μου, και η δόνηση του δρόμου πέρασε μέσα μου σαν να με ταξίδευε σε έναν άλλο κόσμο. Μια στιγμή μετά, το φορτηγό σταμάτησε στην άκρη του δρόμου. Άρχισε να βρέχει. «Ας περιμένουμε λίγο», είπε ο Μανώλης ενώ το τικ-τακ της βροχής έπεφτε στα τζάμια σαν μουσική. Μέσα στο φορτηγό,
η ησυχία έγινε βαριά. Άνοιξα τα μάτια και τον είδα να έχει περάσει δίπλα μου. Τότε ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα μου, μια σιωπηλή θύελλα που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Τα συναισθήματα μπερδεύονταν, φόβος, έκπληξη, εμπιστοσύνη. Σαν να είχε ανοίξει μια κρυφή πόρτα μέσα μου, και ένας άνεμος να είχε μπει, αναταράσσοντας την ηρεμία μου. Ο δρόμος έξω μου φαινόταν πια διαφορετικός, και εγώ ήμουν πια μια άλλη γυναίκα. Και εκείνη η νύχτα, παρά τη βροχή και το σκοτάδι, μου χάρισε ένα μυστήριο που δεν μπορούσα να αγνοήσω. Η βροχή συνέχιζε να χτυπάει με ρυθμό στο μεταλλικό καπό του φορτηγού, σαν να παίζει τύμπανο σε μια συναυλία που μόνο εγώ μπορούσα να ακούσω. Ξύπνησα σιγά σιγά, νιώθοντας τη δροσιά από τα υγρά παράθυρα να αγκαλιάζει το πρόσωπό μου. Το μακρύ μου μαύρο φόρεμα, που φορούσα εκείνη τη μέρα, είχε κολλήσει ελαφρά στο δέρμα μου από την υγρασία, και η λεπτή του υφή αναδείκνυε τις καμπύλες μου με έναν διακριτικό, σχεδόν σαγηνευτικό τρόπο. Τα κομψά, μαύρα στιλέτο πέδιλά μου ξεχώριζαν κάτω από το φόρεμα, σαν να ήθελαν να πούν, ναι, είμαι κουρασμένη, αλλά παραμένω θηλυκή. Ο Μανώλης, που καθόταν πλάι μου, είχε βγάλει το παλτό του και το είχε απλώσει πάνω μου. Η μυρωδιά του ξύλου και του καπνού από το τσιγάρο του αναμειγνυόταν με το άρωμά μου, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Τα χέρια του, παρόλο που ήταν γερασμένα, είχαν μια απαλότητα όταν με σκούντισε ελαφρά για να ξυπνήσω. «Ήρθε η ώρα να συνεχίσουμε, Ελένη», είπε με τη φωνή του, που είχε μια γλυκύτητα που δεν περίμενα από έναν τόσο σκληρό άντρα. Σηκώθηκα αργά, νιώθοντας το σώμα μου να ξυπνάει μετά από την κούραση. Καθώς έστρεψα το βλέμμα μου προς το παράθυρο, είδα τη βροχή να έχει σταματήσει, αλλά ο δρόμος ήταν ακόμα βρεγμένος και γυαλιστερός από τα νερά. Τα φώτα των αυτοκινήτων που περνούσαν δημιουργούσαν μικρές αναλαμπές που έμοιαζαν με μικρά αστέρια. «Ξέρεις, Μανώλη», είπα με ένα ελαφρύ χαμόγελο, «θα έπρεπε να βάλουμε αυτό το φορτηγό σε διαφημίσεις ως το πιο ρομαντικό μέσο μεταφοράς στην Ελλάδα. Ποιος χρειάζεται ταξί ή λεωφορείο όταν έχεις ντίζελ και παλιά λαϊκά τραγούδια?» Έκανε ένα ελαφρύ γέλιο που έφτασε μέχρι τα μάτια του. «Μαζί σου, κοπέλα μου. Και ποιος ξέρει, ίσως να βγάλουμε και μια σειρά με τίτλο «Ταξίδια με τον Μανώλη», να γίνουμε διάσημοι». Η συζήτηση μας άνοιξε μια πόρτα σε πιο προσωπικά θέματα. Μου μίλησε για τη ζωή του στα βουνά της Αρκαδίας, για τις δύσκολες εποχές, αλλά και για τις μικρές χαρές που κρατούσαν τη ψυχή του ζωντανή. Τα μάτια του έλαμπαν όταν μιλούσε για την οικογένειά του, και ένιωθα ότι εκείνος ο άνθρωπος είχε δει πολλά, αλλά κράταγε μέσα του μια κρυφή τρυφερότητα. Εγώ, από την άλλη, άρχισα να του μιλώ για τα όνειρά μου, για τις δυσκολίες στο πανεπιστήμιο, για το πώς προσπαθώ να βρω τη δική μου θέση σε έναν κόσμο που φαίνεται να μου γυρνάει την πλάτη. Ήταν ευχάριστο να βλέπω πως κάποιος άκουγε πραγματικά, χωρίς να κρίνει, χωρίς να βιάζεται να δώσει λύσεις. Όμως, μέσα σε όλη αυτή την οικειότητα, κάτι με έκανε να νιώθω μια ανεξήγητη ένταση, σαν να υπήρχε κάτι κρυμμένο κάτω από την επιφάνεια του δρόμου που διασχίζαμε. Κοίταξα ξανά έξω από το παράθυρο και είδα έναν παλιό, εγκαταλελειμμένο μήλο να ξεπροβάλλει μέσα στην ομίχλη. Ήταν σαν να μου έκανε νεύμα, να μου ψιθύριζε μια ιστορία που περίμενε να αποκαλυφθεί. «Μανώλη», είπα, «έχεις ποτέ πάει στον παλιό μήλο πάνω από το χωριό?» Λένε πως τη νύχτα ακούγονται φωνές και παράξενες κινήσεις. Ο Μανώλης σταμάτησε για μια στιγμή, το πρόσωπό του σκιάστηκε, και μετά απάντησε, «Είναι ιστορίες από παλιά, Ελένη. Αλλά μερικές φορές, η αλήθεια κρύβεται εκεί που δεν το περιμένεις». Το φορτηγό συνέχισε το δρόμο του μέσα στην ομίχλη, και εγώ ένιωσα πως το ταξίδι αυτό ήταν κάτι πολύ περισσότερο από μια απλή μεταφορά. Ήταν η αρχή μιας αναζήτησης που θα με άλλαζε για πάντα. Η ομίχλη είχε πυκνώσει τόσο πολύ που τα φώτα του φορτηγού έμοιαζαν να διαλύονται σε μικρές λάμψεις στον αέρα.
Καθώς οδηγούσε ο Μανώλης, εγώ κοίταζα τα χέρια του να σφίγγουν το τιμόνι με μια αποφασιστικότητα που δεν τέριαζε στο ήρεμο πρόσωπό του. Το μαύρο μου φόρεμα είχε πια ζαρώνει ελαφρώς από την υγρασία, και οι λεπτές τυράντες του αποκάλυπταν τους ώμους μου που έλαμπαν διακριτικά κάτω από το φως της καμπίνας. Τα παπούτσια μου, εκείνα τα μαύρα στιλέτο, είχαν πια μια αίσθηση φθοράς, σαν να είχαν διανύσει μαζί μου ήδη πολλά χιλιόμετρα. «Ξέρεις», ξεκίνησα να λέω, προσπαθώντας να σπάσω τη σιωπή που είχε απλωθεί ανάμεσά μας, «όταν ήμουν μικρή, πίστευα πως οι παλιές ιστορίες για φαντάσματα και μυστήρια ήταν μόνο για να τρομάζουν τα παιδιά». Ο Μανώλης γύρισε το κεφάλι του ελαφρώς, και με ένα μικρό χαμόγελο είπε: «Κι όμως, Ελένη, πολλές φορές τα πιο τρελά παραμύθια έχουν μέσα τους μια δόση αλήθειας». Η καρδιά μου χτύπησε λίγο πιο γρήγορα. Η φωνή του είχε μια γλύκα που με έκανε να νιώθω ότι κάτι σημαντικό επρόκειτο να αποκαλυφθεί. Ξαφνικά, το φορτηγό έστριψε από τον κεντρικό δρόμο σε ένα μικρό χωματόδρομο, που έμοιαζε να μην έχει πατηθεί για καιρό. Η ομίχλη έκανε το τοπίο να μοιάζει με σκηνικό από παλιά ελληνική ταινία τρόμου. Οι θάμνοι και τα ξερά κλαδιά χτυπούσαν απαλά τα παράθυρα, ενώ εγώ ένιωθα την ένταση να ανεβαίνει. «Πού πάμε?» ρώτησα με μια δόση ανησυχία στη φωνή μου. «Πάμε να δεις κάτι», απάντησε ο Μανώλης, με το βλέμμα του να γίνεται πιο σκοτεινό. «Ένα μέρος που κρύβει μυστικά από το παρελθόν». Καθώς κατεβήκαμε από το φορτηγό, η υγρασία αγκάλιασε το δέρμα μου. Φόρεσα το παλτό μου, αλλά η ζέστη του σώματός μου μέσα στο λεπτό φόρεμα αντιστάθηκε στη ψυχρή νύχτα. Τα μαλλιά μου ανέμιζαν απαλά στον αέρα, και τα μάτια μου έλαμπαν από την περιέργεια και μια ανεξήγητη αίσθηση φόβου. Ο Μανώλης με οδήγησε μέσα σε ένα παλιό πέτρινο κτίσμα, που φαινόταν να έχει εγκαταλειφθεί για χρόνια. Η πόρτα τριγύριζε ελαφρά καθώς την άνοιξε, και μέσα η μυρωδιά της υγρασίας, της σκόνης και κάτι σαν παλιά ξύλα γέμιζε τον αέρα. «Αυτό είναι ο παλιός Μήλος», είπε, και η φωνή του έτρεμε ελαφρώς, σαν να ξύπναγε μνήμες. Κάποτε ήταν η καρδιά του χωριού, αλλά μετά από ένα τραγικό γεγονός, έκλεισε για πάντα. Περπατήσαμε μέσα στο σκοτεινό χώρο, όπου η τείχη ήταν γεμάτη ρογμές και τα ξύλινα δοκάρια έτριζαν κάτω από το βάρος των χρόνων. Η μοναδική πηγή φωτός ήταν το κινητό του Μανώλη, που φώτιζε το πρόσωπό μου, κάνοντάς το να μοιάζει σχεδόν θεϊκό μέσα στη σκοτεινιά. Λένε πως εκείνη τη νύχτα, όταν έκλεισε ο Μήλος, κάτι παράξενο συνέβη. Μου είπε, και η φωνή του έπεφτε σαν ψίθυρος. Ένιωσα το δέρμα μου να ανατριχιάζει, αλλά δεν μπορούσα να πάρω τα μάτια μου από το πρόσωπό του. Υπήρχε κάτι μαγνητικό σε αυτόν, κάτι που με έκανε να ξεχνώ τον φόβο μου, ακόμα και όταν το σκοτάδι γύρω μας φαινόταν να απειλεί. «Τι ακριβώς συνέβη?» ρώτησα, ψιθυρίζοντας. Ο Μανώλης έκανε ένα βήμα πιο κοντά, και μου είπε, «Κανείς δεν ξέρει αλήθεια. Αλλά όσοι το έχουν ζήσει, δεν ξαναήρθαν ποτέ το ίδιοι». Η ένταση ανάμεσά μας γινόταν σχεδόν απτή, η μυρωδιά του παλιού ξύλου και του ντίζελ ανακατευόταν με τον υδρότα που άρχισε να γυαλίζει στο μέτωπό μου. Η νύχτα εκείνη, κάτω από τον παλιό Μήλο, ένιωθα ότι βρισκόμουν στα πρόθυρα μιας ανακάλυψης που θα άλλαζε τη ζωή μου για πάντα. Ο αέρας μέσα στον παλιό Μήλο ήταν βαριά φορτισμένος, σαν να κρατούσε ακόμα τις ανάσες των ανθρώπων που είχαν περάσει από εκεί πριν χρόνια. Το φως του κινητού του Μανώλη έριχνε χορευτικές σκιές στους τοίχους, και το ξύλο κάτω από τα πόδια μας έτριζε με κάθε μας βήμα, σαν να ήθελε να μας προειδοποιήσει να μην συνεχίσουμε. Το μαύρο φόρεμά μου, σφιχτό στους γοφούς και με μια διακριτική σκίσιμο στο πλάι, ανέμιζε απαλά καθώς περπατούσα, ενώ τα κόκκινα τακούνια μου άφηναν μικρούς ήχους που έσπαγαν τη βαριά σιωπή. Το καλοκαιρινό άρωμά μου, με νότες από γιασεμί και περγαμόντο, αναμειγνιόταν με τη μυρωδιά της υγρασίας και της σκόνης. «Ελένη», ψιθύρισε ο Μανώλης, «υπάρχουν πράγματα που δεν πρέπει να τα αγγίζουμε, αλλά όταν η ζωή σε φέρνει εδώ, ίσως δεν έχεις πια επιλογή». Έσκυψε και τράβηξε από μια γωνιά ένα παλιό, σκονισμένο κουτί. Το άνοιξε αργά, και μέσα υπήρχαν παλιές φωτογραφίες, γράμματα και ένα ημερολόγιο με το όνομα
Αναστασία, γραμμένο με χειρόγραφα γράμματα. Η Αναστασία ήταν η κόρη του Μήλου, συνέχισε ο Μανώλης, μια όμορφη κοπέλα με φωτεινά μάτια και χαμόγελο που μπορούσε να λιάνει ακόμα και τις πιο σκληρές καρδιές. Όμως, μια νύχτα, χάθηκε χωρίς να αφήσει ίχνη. Πλησίασα και πήρα στα χέρια μου μια ξεθοριασμένη φωτογραφία. Η κοπέλα είχε μακριά μαύρα μαλλιά, έντονα φρύδια και ένα βλέμμα γεμάτο ζωή και μυστήριο. Δεν μπορούσα παρά να σκεφτώ πόσο όμορφη ήταν, και πόσο άδικο ήταν το τέλος της ιστορίας της. «Λένε πως η Αναστασία δεν έφυγε ποτέ πραγματικά», είπε ο Μανώλης με βραχνή φωνή, «και πως το πνεύμα της περιπλανιέται ακόμα εδώ, προσπαθώντας να βρει την αλήθεια». Ένιωσα ένα ρίγος να διαπερνά τη ράχη μου, αλλά και μια ανεξήγητη έλξη προς αυτήν την ιστορία. «Τι ακριβώς συνέβη εκείνη τη νύχτα?» ρώτησα. Ο Μανώλης με κοίταξε στα μάτια, και η σοβαρότητα στην έκφρασή του με έκανε να καταλάβω πως η απάντηση δεν θα ήταν απλή. Κάτι που κανείς δεν τόλμησε να αποκαλύψει. «Και ίσως, Ελένη, εσύ να είσαι η μόνη που μπορεί να το μάθει». Το κουτί έκλεισε με ένα βαρύ κλικ, και η ατμόσφαιρα γύρω μας έγινε πιο πυκνή, σαν να περιμέναμε κάτι να συμβεί. Ένα παράξενο αίσθημα γαλήνης και ταυτόχρονα ανησυχίας με τύλιξε, και ένιωσα πως το ταξίδι μου δεν ήταν πια απλά μια διαδρομή προς το χωριό, αλλά μια κατάδυση σε μυστικά που θα άλλαζαν τη ζωή μου για πάντα. Η νύχτα έξω είχε γίνει πιο βαριά, σαν να κρατούσε όλο το βάρος των μυστικών που μόλις είχαμε ανακαλύψει. Η μυρωδιά της βρεγμένης γης και των πεύκων που περιέβαλαν τον παλιό Μήλο ανακατευόταν με την έντονη αίσθηση του μυστηρίου. Το φόρεμα μου, τώρα πιο ανοιχτό στο φως της λάμπας του φορτηγού, τόνιζε διακριτικά τη λεπτή μέση μου και το λαιμό μου, όπου κρεμόταν ένα ασημένιο μενταγιόν με το σχήμα της αρχαίας ελληνικής πένας. Τα κόκκινα τακούνια είχαν πλέον γεμίσει σκόνη και μικρές γρατσουνιές, σημάδια του δρόμου που είχα διανύσει. Μανώλης έκλεισε το κουτί και με κοίταξε με μια σοβαρότητα που δεν είχα ξαναδεί. «Ελένη, αυτό που θα σου πω τώρα δεν είναι για όλους. Είναι για εκείνους που έχουν το θάρρος να αντιμετωπίσουν την αλήθεια». Κάθισε στο παλιό ξύλινο σκαμνί και άρχισε να διηγείται. Πριν από χρόνια, η Αναστασία ερωτεύτηκε έναν ξένο που πέρασε από το χωριό. Ήταν ένας άντρας με μάτια που έκαιγαν σαν τον ήλιο και μια άβρα που τρόμαζε τους πιο τολμηρούς. Οι δυο του ζούσαν έναν έρωτα γεμάτο πάθος, αλλά και μυστικά. Ένιωσα το αίμα να κυλάει πιο γρήγορα στις φλέβες μου, σαν να ζωντάνευαν μπροστά μου εικόνες από εκείνη την εποχή. Ο Μανώλης συνέχισε. Μια νύχτα, ο άντρας εξαφανίστηκε. Κανείς δεν ήξερε αν ήταν αληθινός ή φάντασμα. Η Αναστασία, πληγωμένη και μόνη, χάθηκε κι αυτή. «Και ο Μήλος?» ρώτησα, η φωνή μου σιγανή αλλά γεμάτη περιέργεια. Ο Μήλος έκλεισε αμέσως μετά. Οι χωρικοί άρχισαν να μιλούν για κατάρες και πνεύματα. Κάποιοι είπαν πως ακούγονται ψίθυροι, φωνές που καλούν μέσα στη νύχτα. Κανείς όμως δεν τόλμησε να μείνει εκεί. Ένας αέρας φύσηξε μέσα από τη σχισμή της πόρτας, ανακοινώντας τις σελίδες του ημερολογίου που είχε μείνει ανοιχτό. Έσκυψα να το κλείσω, αλλά μία λέξη τράβηξε το βλέμμα μου. Αλήθεια. «Πιστεύεις πως υπάρχει κάτι που μας κρύβουν?» ρώτησα, νιώθοντας τη φωνή μου να τρέμει ελαφρά. Ο Μανώλης με κοίταξε βαθιά στα μάτια και είπε: «Υπάρχει κάτι πολύ πιο σκοτεινό, Ελένη. Και αυτή τη φορά, δεν πρόκειται για φαντάσματα αλλά για ανθρώπους». Η ατμόσφαιρα γύρω μας γέμισε από μια αόρατη ένταση. Ένιωθα πως το μυστήριο που ξετυλίγαμε ήταν μόνο η αρχή μιας ιστορίας που θα έφερνε στο φως πράγματα που κανείς δεν ήθελε να θυμάται. Η βραδιά είχε γίνει ένα παιχνίδι σκιάς και φωτός, και εγώ ήμουν κομμάτι του, παγιδευμένη ανάμεσα στο παρελθόν και το μέλλον. Ο Μανώλης έκλεισε αργά το παλιό ημερολόγιο, τα δάχτυλά του να αγγίζουν τις θαρμένες σελίδες με σεβασμό, σαν να κρατούσε ένα ζωντανό θησαυρό. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά, γεμάτη υποσχέσεις και προσδιόριστο φόβο. Κοίταξα τα μάτια του, που μέσα στο σκοτάδι είχαν μια λάμψη που ποτέ δεν είχα ξαναδεί. Ήταν το βλέμμα κάποιου που γνώριζε περισσότερα όσα μπορούσε να πει. «Ελένη», ξεκίνησε,
Αυτές οι ιστορίες δεν είναι απλές παραδόσεις. Είναι κομμάτια μιας αλήθειας που κάποιοι θέλησαν να θάψουν βαθιά. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, σαν τύμπανο που καλούσε σε μάχη. Το φόρεμά μου είχε πια μαζευτεί ελαφρώς στη μέση, αποκαλύπτοντας το λεπτό δέρμα κάτω από το ύφασμα, και οι ασημένιες αλυσίδες στο λαιμό μου έλαμπαν σαν μικρά αστέρια μέσα στη νύχτα. Το κόκκινο κραγιόν στα χείλη μου φάνταζε έντονο μπροστά στο αχνόφως του φορτηγού, προσθέτοντας μια νότα προκλητικής θηλυκότητας. «Τι εννοείς?» ρώτησα, η φωνή μου τραχιά από την αγωνία. Κάποιοι άνθρωποι, τότε, είχαν συμφέρον να κρύψουν την αλήθεια για την Αναστασία και τον άντρα της. Ήταν μια ιστορία που έφυγε ισχυρά συμφέροντα, μια ιστορία που θα μπορούσε να τεινάξει τα πάντα στον αέρα. Ένας αέρας φύσηξε μέσα από το παράθυρο, κουβαλώντας μαζί του τη μυρωδιά του πεύκου και της υγρασίας. Ένιωσα ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική μου στήλη, αλλά και μια ανεξήγητη επιθυμία να μάθω την αλήθεια, όποια και αν ήταν αυτή. «Και τι θέλεις να κάνουμε τώρα?» ρώτησα, νιώθοντας πως το ταξίδι μου είχε μετατραπεί σε αποστολή. Ο Μανώλης σήκωσε το βλέμμα του στον ουρανό, όπου τα αστέρια προσπαθούσαν να διαπεράσουν το πέπλο της ομίχλης. «Να ψάξουμε. Να βρούμε τα κομμάτια που λείπουν. Αλλά να ξέρεις, Ελένη, αυτή η αναζήτηση δεν είναι για όλους». Οι λέξεις του βάραιναν μέσα μου, αλλά κάτι μέσα μου φλόγιζε. Ήξερα πως αυτό το ταξίδι δεν ήταν απλά μια διαδρομή προς το χωριό, ήταν η αρχή ενός μονοπατιού που θα με οδηγούσε στα πιο κρυφά και σκοτεινά μονοπάτια του παρελθόντος μου, αλλά και της ψυχής μου. Καθώς ξαναμπήκαμε στο φορτηγό, το φως του κινητού έσβησε, και μόνο τα φώτα του δρόμου μας συντρόφευαν. Η νύχτα φαινόταν να έχει πολλά ακόμα να μου αποκαλύψει, και εγώ ήμουν έτοιμη να τα ακούσω, όσο και αν πονούσαν. Ο δρόμος κάτω από τους τροχούς του φορτηγού είχε καλυφθεί πλέον από ένα λεπτό στρώμα ομίχλης, που γλιστρούσε ανάμεσα στα δέντρα σαν φάντασμα. Ο Μανώλης κρατούσε το τιμόνι με σταθερότητα, αλλά εγώ ένιωθα την καρδιά μου να σφίγγεται κάθε φορά που κοιτούσα το σκοτεινό τοπίο έξω από το παράθυρο. Το φόρεμά μου, τώρα λίγο τσαλακωμένο, αγκάλιαζε τις καμπύλες μου με έναν παιχνιδιάρικο τρόπο, ενώ το ασημένιο μενταγιόν στο λαιμό μου αντανακλούσε το φως των φαναριών σαν μικρή αστραπή. Τα κόκκινα τακούνια μου, παρά την κούραση, παρέμεναν κομψά, σαν να ήθελα να θυμίζουν σε όλους ότι ακόμα και όταν η ζωή είναι δύσκολη, δεν πρέπει να χάσουμε τη θηλυκότητά μας. «Ελένη», είπε ξαφνικά ο Μανώλης, σπάζοντας τη σιωπή, «υπάρχει ένα μέρος, λίγο πιο κάτω από εδώ, που ίσως κρατά την απάντηση σε όλα όσα ψάχνουμε». Γύρισα προς το μέρος του, τα μάτια μου γεμάτα περιέργεια και μια μικρή δόση φόβου. «Πού ακριβώς?» «Στο παλιό μοναστήρι της Παναγίας, εκεί που ο δρόμος συναντά το ποτάμι. Κάποτε ήταν κέντρο της κοινότητας, αλλά τώρα ελάχιστοι το θυμούνται». Καθώς το φορτηγό πλησίαζε, είδα μέσα από την ομίχλη τους μισογκρεμισμένους τοίχους του μοναστηριού, καλυμμένους με κισό και σκιές που έμοιαζαν να κινούνται. Η ατμόσφαιρα ήταν βαριά, γεμάτη μυστήριο και υποσχέσεις για αποκαλύψεις. Κατεβήκαμε και περπατήσαμε αργά προς την είσοδο, όπου η παλιά ξύλινη πόρτα έτριζε ελαφρά στον αέρα. Η ψυχρή υγρασία αγκάλιαζε το δέρμα μου, ενώ το φόρεμά μου έπαιζε ελαφρά με το αεράκι, αποκαλύπτοντας διακριτικά το γυμνό δάχτυλο του ποδιού μου μέσα από το κόκκινο τακούνι. Μανώλης άγγιξε την πόρτα και την άνοιξε προσεκτικά. Μέσα, η ατμόσφαιρα ήταν παγωμένη, και το φως που έμπαινε από τα σπασμένα παράθυρα έριχνε μακρινές αντάβιες πάνω σε παλιά εικονίσματα και ξεθοριασμένους τοίχους. «Εδώ», ψιθύρισε, «ξεκινάει η αλήθεια». Μπήκαμε βαθύτερα στο μοναστήρι, και καθώς περπατούσα, ένιωθα σαν να με παρακολουθούσαν τα μάτια των Αγίων που κοίταζαν από τα κάδρα. Κάθε βήμα έφερνε μια ανάμνηση, μια σκιά από το παρελθόν που δεν ήθελα να ξεχαστεί. Ξαφνικά, στην άκρη της αίθουσας, είδα ένα μικρό ξύλινο τραπέζι με ένα ανοιχτό βιβλίο. Ήταν γεμάτο με αρχαία γράμματα και σημειώσεις, και πάνω του υπήρχε ένα παλιό κόσμημα, ένα μενταγιόν παρόμοιο με το δικό μου. «Τι είναι αυτό?» ρώτησα, αγγίζοντας διστακτικά το αντικείμενο. Ο Μανώλης κοίταξε το μενταγιόν και είπε με βαρύ τόνο, «Το φυλαχτό της Αναστασίας. Λένε πως όποιος το κρατήσει, θα αποκαλύψει τα μυστικά που κρύβει η νύχτα». Και τότε, την ώρα που το άγγιξα, ένα ψυχρό ρεύμα πέρασε μέσα μου, σαν να ξύπνησε κάτι βαθιά κρυμμένο.
Ήξερα πως το ταξίδι μου μόλις είχε πάρει μια σκοτεινή στροφή, και πως τίποτα δεν θα ήταν πια το ίδιο. Το ψυχρό ρεύμα που διαπέρασε το σώμα μου μόλις άγγιξα το φυλαχτό ήταν σαν να άνοιξε μια πύλη σε έναν κόσμο ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο. Ένιωσα το δέρμα μου να ανατριχιάζει, ενώ το μαύρο φόρεμά μου αγκάλιαζε το σώμα μου με μια αίσθηση που ταυτόχρονα ήταν αισθησιακή και μυστηριώδης. Τα κόκκινα τακούνια μου βυθίζονταν απαλά στο σκονισμένο πάτωμα του μοναστηριού, και τα ασημένια σκουλαρίκια μου τρεμόπαιζαν στο φως των κεριών που τρεμόπαιζαν στις γωνίες. Ο Μανώλης με κοίταξε με μια σοβαρότητα που με έκανε να νιώσω πως δεν αστιεύεται. «Αυτό το φυλαχτό», είπε ψιθυριστά, «είναι το κλειδί για να ξετυλίξουμε την αλήθεια της Αναστασίας. Αλλά προσοχή, Ελένη. Όταν ξεκινάς να ψάχνεις για μυστικά τόσο βαθιά, κινδυνεύεις να χαθείς». Προσπάθησα να συγκεντρωθώ, να κρατήσω την ψυχραιμία μου, αλλά η καρδιά μου χτυπούσε σαν τύμπανο μέσα στο στήθος μου. Η μυρωδιά του παλιού ξύλου και του λιβανιού γέμιζε τον αέρα, ενώ ο ψίθυρος του ανέμου μέσα από τα σπασμένα παράθυρα φαινόταν σαν να ψιθύριζε αρχαία μυστικά. Ξαφνικά, ακούστηκε ένας ήχος σαν βήματα που πλησίαζαν από το βάθος του μοναστηριού. Η ανάσα μου κόπηκε. Κοίταξα τον Μανώλη, που άφησε το φυλαχτό απαλά πάνω στο τραπέζι και τέντωσε το αυτί του. «Κάποιος έρχεται», είπε ήρεμα αλλά με ένταση. Τα βήματα γινόντουσαν πιο ξεκάθαρα, και μια σκιά φάνηκε να κινείται μέσα στη σκοτεινιά. Η αδρεναλίνη μου χτύπησε κόκκινο, αλλά και μια περίεργη γοητεία. Ήξερα πως αυτό που ζούσα δεν ήταν απλά μια περιπέτεια, αλλά ένα παιχνίδι ζωής και θανάτου. «Πρέπει να είμαστε έτοιμοι για όλα», ψιθύρισα, νιώθοντας το σώμα μου να γεμίζει δύναμη παρά τον φόβο. Η πόρτα πίσω μας άνοιξε αργά, και μια μορφή ξεπρόβαλε μέσα στο φως μια γυναίκα με σκούρα μαλλιά, ντυμένη με ένα παλιό, παραδοσιακό φόρεμα, που τα μάτια της έκρυβαν μυστικά αιώνων. Το βλέμμα της συναντήθηκε με το δικό μου, και για μια στιγμή ο χρόνος σταμάτησε. «Δεν έπρεπε να έρθετε εδώ», είπε με φωνή που έτρεμε από θυμό και λύπη ταυτόχρονα. «Κι όμως, η μοίρα σας έφερε». Ο Μανώλης στάθηκε μπροστά μου, προστατευτικός και αποφασισμένος. «Ήρθαμε για να μάθουμε την αλήθεια. Δεν θα φύγουμε χωρίς αυτήν». Η γυναίκα έκανε ένα βήμα πιο κοντά, και η ατμόσφαιρα γέμισε από μια ένταση που κόβονταν με μαχαίρι. Ήξερα πως εκείνη η στιγμή ήταν το σημείο χωρίς επιστροφή, και πως το μυστήριο που κυνηγούσα για τόσο καιρό ήταν πλέον ζωντανό μπροστά μου. Η γυναίκα με τα σκούρα μαλλιά στάθηκε μπροστά μας, το βλέμμα της μηλεμένο από πόνο και αποφασιστικότητα. Τα μάτια της, βαθιά και σκοτεινά σαν το Αιγαίο τη νύχτα, με κοιτούσαν σαν να ήξεραν όλα τα μυστικά που έκρυβα μέσα μου. Το παλιό της φόρεμα, πλεγμένο με παραδοσιακά κεντήματα από το μοριά, τόνιζε τη λεπτή της σιλουέτα, ενώ τα παπούτσια της, απλά δερμάτινα σανδάλια, έκαναν κάθε της βήμα να ακούγεται σαν ψίθυρος στο πέτρινο δάπεδο. «Με λένε Μαργαρίτα», είπε με φωνή που έτρεμε ελαφρά, «και είμαι η τελευταία που έμεινε να φυλάει την ιστορία αυτής της κατάρας». Ο Μανώλης την κοίταξε στα μάτια, χωρίς να κουνηθεί, και είπε, «Η αλήθεια πρέπει να βγει στο φως. Δεν μπορούμε πια να ζούμε με το βάρος των ψεμάτων». Η Μαργαρίτα πήρε μια βαθιά ανάσα και άρχισε να αφηγείται. Πριν πολλά χρόνια, η Αναστασία και ο άντρας της βρέθηκαν μάρτυρες ενός εγκλήματος που κανείς δεν ήθελε να αποκαλυφθεί. Ένα έγκλημα που θα μπορούσε να καταστρέψει τις ζωές πολλών και να φέρει την ντροπή στην κοινότητά μας. Η ένταση στην ατμόσφαιρα έγινε σχεδόν αφόρητη. Ήταν σαν ο ίδιος ο αέρας να κρατούσε την ανάσα του. Το μαύρο φόρεμά μου, με τις διακριτικές δαντέλες στο ντεκολτέ, φαινόταν να αντανακλά το φως από τα κεριά, προσθέτοντας μια αίσθηση μυστηρίου και θηλυκότητας. Τα χείλη μου, βαμμένα με βαθύ κόκκινο, σφίχτηκαν καθώς άκουγα κάθε λέξη. Η Αναστασία προσπάθησε να αποκαλύψει την αλήθεια, συνέχισε η Μαργαρίτα, αλλά πλήρωσε το τίμημα της ειλικρίνειας με τη ζωή της.
Και από τότε, η ψυχή της δεν βρήκε ανάπαυση. Ο Μανώλης έκανε ένα βήμα μπροστά. Εμείς ήρθαμε για να σπάσουμε αυτήν την κατάρα. Για να δώσουμε στην Αναστασία την ειρήνη που της αξίζει. Η Μαργαρίτα σήκωσε το χέρι της και έδειξε προς το βάθος του μοναστηριού, όπου μια παλιά κρύπτη κρυβόταν κάτω από μια πέτρινη σκάλα. Εκεί βρίσκεται η απάντηση. Αλλά προειδοποιώ, δεν πρόκειται για εύκολη αποστολή. Ένιωσα την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά, την αγωνία και την περιέργεια να αναμειγνύονται μέσα μου. Ήξερα πως αυτό που θα ακολουθούσε θα ήταν το πιο επικίνδυνο κεφάλαιο της ζωής μου. Και καθώς κοιτούσα το σκοτεινό βάθος της κρύπτης, μια σκέψη με διαπέρασε, ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω το παρελθόν, ή μήπως το παρελθόν είχε ήδη βρει εμένα. Καθώς το φως από τα κεριά έπεφτε πάνω στην είσοδο της κρύπτης, ένιωσα ένα μυστήριο να σφίγγει σαν κόμπος μέσα στο στήθος μου. Το μαύρο φόρεμά μου, τώρα ελαφρώς τσαλακωμένο από τη διαδρομή, αγκάλιαζε κάθε καμπύλη μου, ενώ το ασημένιο μενταγιόν στο λαιμό μου έλαμπε αχνά σαν φάρο στο σκοτεινό λιμάνι. Τα κόκκινα τακούνια μου πάταγαν με αποφασιστικότητα το παλιό πέτρινο δάπεδο, αφήνοντας μικρούς ήχους που έμοιαζαν με παλμούς καρδιάς. «Είσαι έτοιμη, Ελένη?» ρώτησε ο Μανώλης με μια φωνή που έκρυβε και ανησυχία και εμπιστοσύνη. Έγνεψα, νιώθοντας το αίμα μου να καίει από αποφασιστικότητα και φόβο ταυτόχρονα. Μαζί κατεβήκαμε τα παλιά σκαλοπάτια που οδηγούσαν στο σκοτεινό βάθος της κρύπτης. Ο αέρας ήταν ψυχρός, γεμάτος με τη μυρωδιά της υγρασίας και του παρελθόντος που δεν ήθελε να ξεχαστεί. Μέσα στο σκοτάδι, μια αχνή λάμψη φώτιζε μια σειρά από παλιές τοιχογραφίες και σκαλιστά σύμβολα. Κάθε λεπτομέρεια φανέρωνε μια ιστορία πόνου, προδοσίας και μυστηρίου, γραμμένη με το αίμα όσων είχαν ζήσει εκεί πριν από αιώνες. Ξαφνικά, μια σκιά πέρασε γρήγορα πάνω στους τοίχους, και ένιωσα το βλέμμα της Αναστασίας να με διαπερνά. Ήταν σαν να με καλούσε να συνεχίσω, να αναζητήσω την αλήθεια που είχε θαυτεί για τόσο καιρό. «Κάποιος μας παρακολουθεί», ψίθυρε η φωνή της Μαργαρίτας πίσω μου, και η καρδιά μου πάγωσε. Πριν προλάβουμε να αντιδράσουμε, ακούστηκε ένας θόρυβος από την είσοδο της κρύπτης. Τα φώτα τρεμόπαιξαν, και ο αέρας γέμισε από ένα ψυχρό ρεύμα. «Δεν είστε μόνοι εδώ», είπε μια βαθιά φωνή που έμοιαζε να έρχεται από τα έγκατα της γης. Ο Μανώλης τράβηξε ελαφρώς το χέρι μου, ενώ η Μαργαρίτα στάθηκε μπροστά μας, έτοιμη να προστατεύσει την αλήθεια που τόσο καιρό φύλαγε. Ήξερα πως αυτό που ζούσαμε δεν ήταν απλά μια αναζήτηση, αλλά μια μάχη ανάμεσα στο φως και το σκοτάδι, ανάμεσα στην αλήθεια και το ψέμα. Και καθώς τα μάτια μου προσαρμόζονταν στο σκοτάδι, μια σκέψη με διαπερνούσε, το ταξίδι μόλις άρχιζε. Τι ήταν εκείνο που κρυβόταν στα σκοτεινά βάθη της κρύπτης, ποιος ή τι παρακολουθούσε, και πώς θα άλλαζε αυτή η νύχτα για πάντα τη ζωή μου. Η απάντηση, όμως, θα έμενε κρυφή τουλάχιστον για τώρα.